Αυτά είναι τα 4 απλά βήματα που ακολουθούμε για την Παρασκευή του ψωμιού μας στο Λεόνι. Βήμα 1. Από την προηγούμενη μέρα έχουμε φροντίσει να ετοιμάσουμε το προζύμι μας. Το προζύμι είναι ένα μείγμα από αλεύρι και νερό που έχει υποστεί ζύμωση και αποτελεί τη βάση για το ψωμί μας. Έτσι, του δίνει μια μοναδική γεύση και υφή. Βήμα 2. Ξεκινάμε να ζυμώνουμε τη ζύμη μας με το προζύμι, το αλεύρι, το νερό και λίγο αλάτι. Η διαδικασία του ζυμώματος είναι κρίσιμη, καθώς βοηθά την ανάπτυξη της γλουτένης που δίνει στο ψωμί την ελαστικότητά του. Αφού ζυμωθεί καλά, αφήνουμε τη ζύμη να ξεκουραστεί για μία ώρα, καλυμμένη με μία πετσέτα. Βήμα 3. Λάθουμε και σχηματίζουμε το ψωμί με διάφορα σχήματα, ανάλογα με το είδος του ψωμιού που θέλουμε να φτιάξουμε. Έπειτα το τοποθετούμε πάνω σε κάποιο πανί ή ξύλο και το βάζουμε στη στόφα για να φουσκώσει. Βήμα 4. Μετά από 40 λεπτά με μία ώρα, το ψωμί μας έχει φουσκώσει και είναι έτοιμο για φούρνισμα. Το ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο για άλλα 40 με 45 λεπτά, μέχρι να αποκτήσει μία χρυσαφένια, τραγανή κόρα και να είναι πράτο και μαλακό στο εσωτερικό του. Και να ξέρετε ότι η διαδικασία είναι διαφορετική για κάθε είδος ψωμιού. Για παράδειγμα, το πολύσπορο ψωμί απαιτεί διαφορετικό μείγμα από σπόρους και άλευρα ολικής άλεσης, ενώ το άσπρο ψωμί χρησιμοποιεί καθαρό λευκό αλεύρι. Στο Λεόνι θα βρείτε πολλά διαφορετικά είδη ψωμιού, όπως ζαπάτα, γαλλικό, χωριάτικο, ζυμωτό, με χαρούπι και πολλά άλλα. Ελάτε να δοκιμάσετε την ποικιλία μας και να γευτείτε την αγάπη και το μεράκι που βάζουμε σε κάθε ψωμί.